Καταρχήν είναι πραγματικά μια μεγάλη κατάκτηση η λειτουργία του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου που είχε ιδρυθεί, για όσους δεν γνωρίζουν ιστορία, το 2001 με προεδρικά διατάγματα. Το πρώτο λιμενικό ταμείο ήταν μόνο ο Δήμος Σιτίας και ο Δήμος Λεύκης και στο δεύτερο προεδρικό διάταγμα εμπεριλήφθηκε ο Δήμος Ιτάνου. Από το 2001 οι κυβερνήσεις προφανώς για πελατειακούς καθαρά λόγους δεν ήθελαν να λειτουργήσει το λιμενικό ταμείο. Ήρθε λοιπόν το λιμενικό ταμείο στη διαχείριση της τοπικής κοινωνίας και νομίζω ότι το να εκφράζουμε μια ανυπόμονη στάση απέναντι στο Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο που ξεκινάει τα βήματα του σήμερα θα πρέπει να κάνουμε μια αναδρομή και τι γινόταν με το παλιό λιμενικό ταμείο και ποιες ήταν οι τοποθετήσεις. Γιατί εγώ δεν είχα ακούσει ποτέ καμία τοποθέτηση για την λειτουργία του νομαρχιακού λιμενικού ταμείου που ουσιαστικά έχει στείλει στο παρελθόν τη Σιτία, έχει χάσει χρήματα, δεν έχει κάνει υποδομές και βέβαια όλα αυτά τα οποία ακούσατε πριν από λίγο στο ζήτημα του προϋπολογισμού ούτε καν τη στοιχειώδη υποχρέωση του για την ίσπραξη των εσόδων δεν έκανε. Και όχι μόνο αυτό, αλλά έχει φτάσει στο σημείο ακόμα και σήμερα, από ό,τι λέει και ο κύριος Αντωνιδάκης, να μην δίνει τα στοιχεία. Να μην δίνει δηλαδή τα στοιχεία για τη λειτουργία. Καλό είναι λοιπόν πριν τοποθετούμαστε να ξέρουμε και λίγο ιστορία. Από εκεί και πέρα τώρα η λειτουργία ενός Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου που έχει την ευθύνη μιας πολύ ζωτικής ζώνης του Δήμου, προφανώς είναι η υπόθεση του Δήμου και προφανώς νομίζω στο ξεκίνημά της πρέπει να έχει πρόεδρο το Δήμαρχο για πολλούς και διάφορους λόγους. Άρα λοιπόν το να βιαζόμαστε να βάζουμε ζητήματα άλλου τύπου δεν νομίζω ότι είναι σωστό. Το ότι χρειάζεται διαβούλευση βεβαίως χρειάζεται και θα πρέπει να γίνει συζήτηση και με τους ανθρώπους που εκμεταλλεύονται τη χερσαία ζώνη. Θέλω όμως να κάνω μια παρατήρηση για να αποδίδουμε τα του Κέσαρος του Κέσαρη. Δεν είναι χρηματοδότες του λιμενικού ταμείου οι χρήστες της χερσαίας ζώνης του λιμανιού. Είναι παραχώρηση του λιμενικού ταμείου προς τους καταστηματάρχες να δραστηριοποιούνται για να αυξάνουν την πελατεία τους, τα κέρδη τους και να λειτουργούν με τέτοιο τρόπο που ουσιαστικά ξέρουμε όλοι ότι τα καταστήματα τα οποία διαθέτουν είναι πολύ μικρότερα τετραγωνικά από ό,τι είναι οι πλατείες, οι οποίες λειτουργούν όλο τον χρόνο. Άρα λοιπόν δεν είναι σωστή αυτή η τοποθέτηση. Όμως ότι πρέπει να υπάρξει συνεργασία για μια καλύτερη εικόνα, αυτό είναι γεγονός και νομίζω ότι θα γίνει. Δεν νομίζω ότι ο Δήμαρχος έχει κάνει μια πρόθεση να μην το κάνει. Αλλά θα πρέπει να καταλάβετε ότι βρισκόμαστε σήμερα μετά από κάποιους μήνες στη σύνταξη του προϋπολογισμού που δεν έχει ακόμα εγκριθεί, άρα το Λιμενικό Ταμείο δεν μπορεί ακόμα να λειτουργεί. Θα πρέπει λοιπόν και αυτά να τα λάβετε υπόψη σας, Κωστή. Τώρα, όσον αφορά τα υπόλοιπα περί τιμών, περί όλων των άλλων θεμάτων, είναι ζητήματα τα οποία διευθετούνται. Δεν είναι κάτι δηλαδή το οποίο ας πούμε είναι θέσφατο, έγινε και τελείωσε, έγινε η Δευτέρα Παρουσία κλπ. Όμως θα πρέπει να λάβουμε ορισμένα πράγματα υπόψη μας. Και αυτό νομίζω ότι πρέπει να γίνει σύντομα, κύριε Δήμαρχε. Πρότασή μου είναι με τα κανένα ένα-ενάμιση μήνα, πιθανόν να προετοιμαστεί μια συζήτηση. Να γίνει πλήρης επισήμανση, όπως είπαμε, μιας μελέτης η οποία θα βλέπει τι ατέλειες, τι ανάγκες κλπ. Υπάρχουν και είναι βέβαιο ότι το Δημοτικό Συμβούλιο, αυτά τα πενιχρά οικονομικά τα οποία ανήγγειλε στον προϋπολογισμό, δεν αντιπροσωπεύουν τίποτα. Δηλαδή, μπροστά στις ανάγκες που υπάρχουν άμεσα και τις οποίες δημιουργήσανε οι απαράδεκτες διαχειριστικές πολιτικές του πρώην Νομαρχιακού Λιμενικού Ταμείου, για το οποίο επαναλαμβάνω, όταν δίναμε τις μάχες δεν βρήκαμε συμπαράσταση. Κάποιοι τρέχανε πίσω από βουλευτές οι οποίοι βγαίναν στα ραδιόφωνα και λέγανε ότι πρέπει το Λιμενικό Ταμείο να είναι του Λασιθίου για να παρεμβαίνει και τα έσοδα να υπάρχουν στο κράτος για να κάνει τις υποδομές.
Όταν εμείς δίναμε τις μάχες, λοιπόν, δεν το είδαμε αυτό. Άρα, λοιπόν, είναι πραγματικά θα πρέπει να πανηγυρίζει η τοπική κοινωνία της Σιτίας για αυτή την εξέλιξη. Από εκεί και πέρα τώρα υπάρχει ένα ζήτημα. Αυτά που χρειάζονται είναι πάρα πολλά, διότι, όπως σας είπα, η Σιτία έμεινε πίσω. Ιστορικά, επειδή και πιθανόν ο Δήμαρχος να μην το θυμάται, επί νομαρχίας, μάλλον επί διαδικασίας υλοποίησης του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης, είχαν προβλεφθεί 50 εκατομμύρια δραχμές τότε, το αντίστοιχο τώρα σε ευρώ δεν το θυμάμαι, προκειμένου να συνταχθεί μελέτη για την ανάπλαση της χερσαίας ζώνης του λιμανιού. Αυτά τα χρήματα χαθήκανε, γιατί το Λιμενικό Ταμείο Λασιθίου ουδέποτε λειτουργήσε στοιχειοδός με ενδιαφέρον τον νομό. Υπήρχε ενδιαφέρον μόνο για την περιοχή του Αγίου Νικολάου και υπήρχε ενδιαφέρον μόνο για τον τρόπο διαχείρισης της χερσαίας ζώης του λιμανιού, τίποτε άλλο. Αποτέλεσμα είναι το λιμάνι της Σιτίας να μην έχει master plan για τη λειτουργία του, με αποτέλεσμα πριν από λίγο καιρό να ακούτε ότι υπάρχει περίπτωση να απαγορευτεί η προσέγγιση πλοίων κλπ. Όλα λοιπόν αυτά τα ζητήματα υπάρχουν και έχουν προκύψει συσσωρευτικά από την αδιαφορία και την απαράδεκτη πελατειακή διαχείριση που είχε η προηγούμενη εξουσία του Νομαρχιακού Λιμενικού Ταμείου. Και που βέβαια κατάλοιπα αυτής της λογικής και της νοοτροπίας υπάρχουν, υποθέτω ότι υπάρχουν και φυσικά δεν υιοθετούν την εξέλιξη αυτή η οποία υπάρχει τώρα να μπορεί να διαχειριστεί ο εστιακός το εστιακό λιμάνι. Είναι πολλά αυτά που πρέπει να γίνουν, Κωστή, καλά τα επισημαίνεις, αλλά νομίζω ότι είναι πολύ πρόωρο. Δεν είμαι εγώ αυτός που θα υποστηρίξω το ότι τη σύνθεση του ΔΣ είναι η εισήγηση της Δημοτικής Αρχής. Από εκεί και πέρα όμως δεν νομίζω τώρα ότι πρέπει να έχουμε τη λογική ότι αν συμμετέχουμε κάπου εντάξει, αν δεν συμμετέχουμε πουθενά είναι όλα κακά. Εγώ νομίζω ότι μέσα από τη συζήτηση μπορούν να βγουν πολλά πράγματα. Είναι γεγονός ότι αυτή η διαβούλευση θα γίνει. Θα γίνει μια μελέτη και πρέπει και εκεί να βοηθήσετε. Αυτά που επισημαίνατε ως ελλείψεις, νομίζω με ένα γράμμα θα πρέπει να το κάνετε στο Λιμενικό Ταμείο. Οπότε σε επόμενες συνεδρίες και όταν θα επισημάνουμε και θα κάνουμε τη μελέτη για την άμεση παρέμβαση, να δούμε και τι οικονομικά υπάρχουν και από πού θα χρηματοδοτηθεί. Θα επικαλεστούμε βέβαια και άλλους χώρους πέραν από αυτούς. Αλλά όμως είναι γεγονός ότι είναι μια πολύ μεγάλη υπόθεση να μπορεί η τοπική κοινωνία να διαχειρίζεται την παραλιακή της ζώνη. Και είναι θετικό, πρέπει έτσι να το δούμε και από εκεί και πέρα βέβαια έχουμε περιθώριο να κρίνουμε και τη λειτουργία του. Είναι στο ξεκίνημα. Τώρα όσο αφορά το θέμα του Προέδρου, νομίζω ότι συμφωνήσαμε όλοι ότι σε αυτή τη μεταβατική περίοδο πρέπει να είναι Πρόεδρος ο Δήμαρχος. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Ο Δήμαρχος έχει ένα εξημένο κύρος, εκπροσωπεί όλη την κοινωνία και είναι αναγκαίο για ένα διάστημα να είναι. Τώρα, αν ο ίδιος αποφασίσει ότι τα καθήκοντά του ή, εν πάση περιπτώσει, οι ασχολίες οι διάφορες δεν του επιτρέπουν να συνεχίσει να είναι πρόεδρος, προφανώς θα μπορεί να υπάρξει αυτή η λύση. Αλλά λύση με πρόεδρο αμοιβόμενο, δεν το πιστεύω τώρα ότι αυτό είναι λογικό. Ειδικά της μέρας μας, αυτό ακούγεται πολύ έτσι τραβηγμένο. Διότι όταν γνωρίζουμε όλοι ότι υπάρχουν συνεχώς περικοπές από συνταξιούχους, από μισθωτούς, από τους ίδιους, τους δημάρχους, τους αντιδημάρχους κλπ, να αργόμαστε εμείς να λέμε ότι θα προσθέσουμε μία θέση αμοιβόμενη στις ήδη υπάρξες, νομίζω δεν είναι σωστή. Εγώ δεν θέλω να πω άλλα πράγματα. Θεωρώ πολύ θετική εξέλιξη την έναρξη της λειτουργίας του Λιμενικού Ταμείου και θέλω προφανώς προς αυτή την κατεύθυνση να συνεργαστούμε όλοι μαζί για να πάει καλύτερα η όλη υπόθεση. Είναι γεγονός ότι έχουν μείνει πολλά πράγματα πίσω, αλλά σας είπα, με αυτόματο τρόπο δεν γίνονται. Τουλάχιστον τα έχω ζήσει και τα ξέρω. Με αυτόματο τρόπο η τοπική αυτοδιοίκηση για την επίλυση των προβλημάτων των πολιτών, των τοπικών κοινωνιών, η κυβέρνηση, δυστυχώς οι κυβερνήσεις, η κεντρική εξουσία δεν το θέλει. Και επειδή δεν το θέλει,
έχει δημιουργήσει χιλιάδες εμπόδια. Πρέπει λοιπόν μέσα από αυτά τα εμπόδια να κάνουμε το ταχύτερο δυνατό και για να γίνει αυτό πρέπει να υπάρξει συνεργασία.